Ο Μακρύς με μία για τον Θωμά Ιωάννου, η σέντρα στην περιοχή. Πέναλτι, ο Σολομού γιατί για χέρι έχω την εντύπωση. Αυτό υποστήριξαν οι παίκτες της ΑΕΚ. Αυτό είδε ο Δημήτρης Σολομού, αυτό καταλόγησε, πέναλτι. Ναι, η μπάλα χτυπάει στο χέρι του Σωτηρίου, έχω την εντύπωση. Χτύπησε στο χέρι του Σωτηρίου, βλέπετε η μπάλα κατέβηκε αμέσως κάτω και ήταν ανοιχτό και είναι πέναλτι. Νομίζω ήταν εύκολη η απόφαση από τη στιγμή που το είδε ο Σολομού. Επιβεβαιώθηκε η απόφαση Τρισκόφσκι, 1-0 η ΑΕΚ. Μάντεψε σωστά ο νεοφυτός Μιχαήλ, αλλά ήταν πολύ καλά εκτελεσμένο το πέναλτι. Στο τρίτο λεπτό ανοίγει το σκορ η ΑΕΚ με τον πρώτο σκόρερ της, τον Ιβάν Τρισκόφσκι, ο οποίος φτάνει τα 11 γκολ. Είναι και αυτός ένας προσωπικός στόχος για τον αρχισκόρερ της ΑΕΚ. Ο τίτλος του πρώτου σκόρερ. Μόλις στο τρίτο λεπτό λοιπόν, από το πέναλτι που κέρδισε στο 1. Ξανά η εκτέλεση στη γωνία. Μπάντεψε σωστά ο Μιχαήλ, αλλά ήταν πολύ καλό το πέναλτι στη γωνία. Δεν μπόρεσε να το πιάσει και από αυτή την κάμερα. 1-0 Μιλένκο. Πριν δούμε οτιδήποτε στο παιχνίδι, έχουμε σκορ. Και το παιχνίδι, παιχνίδι Κώστα, ναι, να δούμε γκολ, να δούμε ένα παιχνίδι πραγματικά. Να δούμε τον Τσάλι το σουτ με δύναμη, ο Σαρφό ήταν, διορθώνω. Φοβερή παλιά απέναντι τώρα, σε διακόπτω. Η προσπάθεια του Μπεχλιβάνη. Και εδώ ζητάνε χέρι οι παίκτες του Ολυμπιακού. Τώρα εδώ το βλέπουμε. Όχι, δεν υπήρχε τίποτα. Στη συνέχεια στο κατέβασμα, αλλά το βάλε για να στηριχθεί και να κούμπησε λίγο την μπάλα. Νομίζω είναι από αυτά που δεν δίνονται. Τρισκόφσκι, η πάσα είναι καλή. Ο Τολμές θέση βολής θα το χάσει. Στο 13, κλασική ευκαιρία χαμένη για την ΑΕΚ. Βρέθηκε φάτσα με τον νεόφυτο Μιχαήλ. Είχε όλο τον χρόνο για ένα καλό πλασέ. Έστειλε την μπάλα όμως πάνω από τα δοκάρια. Κλασική ευκαιρία χαμένη για την ΑΕΚ στο 14. Εδώ και με τη γραμμή φαίνεται ότι είναι λίγο πιο μπροστά ο Τολμές. Βεβαίως. Αν ΑΕΚ δεν βάλει δεύτερο γκολ, σίγουρα όσο πάει παιχνίδι θα είναι και Ολυμπιακός στο παιχνίδι. Και τώρα ο Πεχλιβάνης, Ολυμπιακός, με τον Πεχλιβάνη να περνάει και να παίρνει φάουλ από τον Τάντι. Ένα μαρκάρισμα που έγινε λίγο έξω από τη μεγάλη περιοχή. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Κυριάκου, η παλιά του για τον Κωστόφ, έδιωξε ο Αντωνιάδης, έρχεται ο Σάλι, το σουτ πάνω από τα δοκάρια. Κλώτσε σε μπάλα και δεν τα είχε σε μπάλα εσύ. Εδώ μπροστά ο Ολυμπιακός το γύρισμα, το τάκλιν από τον Τάντι, ήταν σωτήριο να μου επιτραβεί να πω. Ενώ είχε υποδειχθεί offside στο ξεκίνημα της φάσης. Βλέπετε ότι ήταν πιο μπροστά. Ήταν offside. Ο Μανρίκε τώρα, η σέντρα, η κεφαλιά στα χέρια του Μολ. Μάλλον εύκολα από τον Σάλι και από εκεί στον Ακοράν. Άλλαξε Ντάντι με το Τόμ, παίζει τον δεξιμπάκ τώρα. Η παλιά 2-0. Δεύτερο γκολ, αυτή την φορά και πάλι από τον Τρισκόφσκι στο 27. Αυτός κι αν είναι φωνιάς. Ό,τι ευκαιρία βρει γίνεται γκολ. Είναι απίστευτος. Στο 27 η ΑΕΚ απαντά στην πίεση του Ολυμπιακού με δεύτερο γκολ. Και πάλι από τον Τρισκόφσκι που φτάνει τα 12. Από την προσπάθεια εδώ, την σέντρα του Τάντι με την μία, τρύπωσε ο Τρισκόφσκι. Πλασέ στην κίνηση, 2-0. Ξανά και από άλλη κάμερα, η σέντρα των Τάντι, το πλασέ στην κίνηση. Πανέμορφο γκολ και αυτό σε δημιουργία και εκτέλεση και 2-0. Βγήκε πρώτος, έκοψε και ψάχνει και βρίσκει τον Ακοράν. Ξανά η προηγούμενη φάση με το offside. Έγερνε λίγο πιο μπροστά το σώμα του Ακοράν. Μάλλον ήταν offside, αν μπορούμε να το ξαναδούμε γιατί έβλεπα αλλού, είδα στο τέλος τη φάση. Αν μπορούμε να το ξαναδούμε για να είμαστε απόλυτοι. Εδώ το τελείωμα. Δεν μπόρεσε ο Τρισκόφσκι με τα κουνάκι. Πάσα του για τον Σαρφό με μία για τον Σάλι.
Η πάσα του Σάλι λίγο πιο δυνατή από ό,τι θα ήθελε. Απέφυγε τον Σπυρόφσκι, σαρφό κρατάει στο χώρο για τον Πεχλιβάνη, πρόλαβε, γύρισε. Λίγο έλειψε να έχουμε αυτό το γκολ, γιατί ο Αντωνιάδης ήταν αυτός που βγήκε με τάκλιν. Απ' την κάθε την πάσα φαίνεται να είναι καλυμμένος ο Πεχλιβάνης, γυρίζει. Ο Αντωνιάδης έπεσε με τάκλιν, νομίζω ο τρόπος που έπεσε θα μπορούσε εύκολα να στείλει την μπάλα στα δίχτυα της ομάδας του. Αλλά για καλή του τύχη δεν βρήκε γεμάτα την μπάλα και μάζεψε ο Μολ. Πίσω στον Μολ που διώχνει. Δεν ήταν καλό το διώξιμο. Στη συνέχεια ο Σαντάνα θα κερδίσει, θα πέσει. Εδώ είναι η φάση. Εντάξει, του βρήκε πόδια, αλλά πρώτα έπαιξε καθαρά την μπάλα ο Χέιτλι. Νομίζω ότι σωστά δεν έδωσε κάτι. Δεν ξέρω αν διαφωνείς, Μιλένκο, αλλά όταν κάνεις τέτοιο τάκλινγκ και παίξεις γεμάτα την μπάλα, μετά δεν μπορείς να εξαφανίσεις τα πόδια σου. Τον βρήκε μετά, αλλά δεν έγινε κάποιο φάουλ. Κατά την άποψή μου, ο Μακρύ στον Τρισκόφσκι, ξανά για τον Μακρύ. Καλή πάσα στην περιοχή, το πλασέ. Ναι, ποιος άλλος είναι, εκτός από τον Κωνσταντινόγλου. Εδώ η κεφαλιά στο δοκάρι. Η φάση δεν τελείωσε, το σούτ του Σπυρόφσκι κόντραρε, αλλά ο Τρισκόφσκι βλέπει το χάτρικ να φεύγει μέσα από τα χέρια του. Έχει κάνει 4-2. Γιάννευσκι, η ΑΕΚ με προϋποθέσεις. Τρισκόφσκι, ο Μιχαήλ θα μαζέψει. Ότι δεν ήταν. Offside, κάλυπτε. Ανακτά και πάλι κατοχή με Πεχλιβάνη και τώρα τον Φαμπρίσκα. Ο Κα, το σούτ, την μπάλα κόντραρε και φύγε κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Ο Βραζιλιάνος εκτέλεσε. Η μπάλα πήγε στα δίχτυα. Μειώνει ο Ολυμπιακός 2-1. Με αυτή την περίεργη τροχιά, ο Σωτηρίου νομίζω είναι ο σκόρερ. Στο 68 μειώνει ο Ολυμπιακός σε 2-1 και ξαναμπαίνει στο παιχνίδι. Από το κόρνερ του Γκουστάβο, η κεφαλιά του Σωτηρίου, η μπάλα πήρε αυτή την καμπύλη τροχιά. Δεν υπολόγισε, όχι αυτό, γκόλ είναι. Κόντρα. Ναι, έκανε την κεφαλιά ο Σωτηρίου. Μαζί με τον Μόισον. Ναι, δεν είδα, για να δούμε εδώ, με ποιον. Ο Μοίσοφ ήταν αυτός που βρήκε την μπάλα τελευταίος, πήρε καμπύλη τροχιά στα δίκτυα, αυτό γκολ από τον Μοίσοφ. Να δούμε λοιπόν πώς αντιδρούν οι δύο ομάδες αυτό τον γκολ. Ο Μάντζης εδώ κεφαλιά, πάνω από τα δοκάρια. Για να δούμε εδώ ξανά, δεν υπάρχει offside. Ο Μάντζης μόνος και η επιβεβαίωση από την τεχνολογία ότι δεν ήταν offside. Φαινόταν από αρχή, νομίζω. Ναι, ναι. Ο Ντάντι κουράστηκε, ναι, και πιστεύω ότι... Να δούμε εδώ τον Τρισκόφσκι. Πάει μόνος να τελειώσει την φάση, είχε δίπλα βοήθεια, αλλά είπαμε, νομίζω ότι το ψάχνει. Ναράχο για τον Σπυρόφσκι. Δοκιμάζει το πόδι του, δοκάρι! Φοβερό βολέ από τον Σπυρόφσκι, τράνταξε το οριζόντιο δοκάρι στο 82. Δεύτερο για την ΑΕΚ, στη συνέχεια ο Νάντο Γκαρθία στέλνει την μπάλα έξω. Ξανά το βολέ του Σπυρόφσκι, κοιτάξτε που πάει η μπάλα, σχεδόν στη συμβολή των δοκαριών. Δεύτερο δοκάρι για την ΑΕΚ, αυτή τη φορά με τον Σπυρόφσκι. Πέρασε για τον Κα. Ο Κα θέλει να μπει στην περιοχή. Ο Γκουστάβο το σουτ, πάνω από τα δοκάρια. Σαντάνα, η πάσα του δεν ήταν καλή για τον Ανδρέου. Κέρδισε ο Ναράχο και φεύγει τώρα με προϋποθέσεις η ΑΕΚ. Ο Ναράχο μπαίνει στην περιοχή. Πάει απέναντι, μπήκε πολύ βαθιά, τον έκλεισε ο Μιχαήλ και διώξε την μπάλα σε κόρνερ. Ο Νάντο, ο Χωσέ Ναράχο εδώ μπορούσε να κάνει κάτι πολύ καλύτερο από τη στιγμή που τσίμπησε την μπάλα. Ανέβαιναν δύο παίκτες της ΑΕΚ, μπήκε στην περιοχή. Εδώ αυτή η επαφή νομίζω ήταν αυτή που έφυγε λίγο μπάλα. Αυτή που ήταν παραπάνω θα έλεγα. Ναι, ναι. Εκτέλεσε ο Σπόλιαριτς, ο Μιχαήλ με γροθιές, η μπάλα πάει στον Σπυρόφσκι, η κόντρα και νέο κορνέρ. Ψάλτης, νέο γέμισμα. Κεφαλιά από τον Μοίσοφ. Το σούτ από τον Σωτηρίου, έξω.